Γεια σας, είμαι η Δόκτωρ Κατερίνα Θανασίου, είμαι συστημική σύμβουλος και οικογενειακή θεραπεύτρια. Από καιρό λοιπόν ήθελα να κάνω αυτό το βίντεο, αλλά όλο το ανέβαλα. Ποιος θα θέλει να δει ένα τέτοιο βίντεο? Το YouTube είναι γεμάτο με βιντεάκια προσωπικής ανάπτυξης και αυτοβελτίωσης. Έλα μωρέ τώρα, τι έχω να πω εγώ διαφορετικό? Α, σήμερα βρέχει. Α, σήμερα έχω αυτή τη δουλειά. Αναβλητικότητα. Μήπως μπορείτε να σκεφτείτε γιατί? Σωστά. Γιατί φοβόμαστε. Γιατί φοβόμαστε τη δημόσια κριτική, φοβόμαστε να εκτεθούμε. Φοβόμαστε τη γνώμη των άλλων, γιατί δίνουμε μεγαλύτερη σημασία στη γνώμη των άλλων για μας, παρά σε αυτά που έχουμε εμείς να πούμε, σε αυτά που έχουμε εμείς να μοιραστούμε. Έστω αυτό το μικρό που μπορεί κάποιος από εσάς να βρει μια έμπνευση και να υλοποιήσει κάτι που σκεφτόταν ή να βρει μια βοήθεια σε μια δύσκολη στιγμή της ζωής του. Λοιπόν, όχι πια. Αποφάσισα ότι σήμερα είναι η ιδανική στιγμή για να ξεκινήσω το πρώτο μου βίντεο. Έξω βρέχει, τα τρένα συνεχίζουν και έχουν απεργίες, γίνονται κάποιες εξωτερικές εργασίες και ενδεχομένως να υπάρχει ένας θόρυβος. Ναι, έβγαλα προχθές ένα σπυράκι στο πρόσωπό μου, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Αυτή είναι η ιδανική στιγμή. Γιατί απλά εγώ το αποφάσισα. Ο καθένας από εμάς έχει ένα μοναδικό χάρισμα. Μην το κρατάτε μέσα σας. Μοιραστείτε το. Μοιραστείτε το με όλους εμάς. Έχουμε όλοι χρήσιμα πράγματα να πάρουμε ο ένας από τον άλλον. Σταματήστε να αναβάλλετε πράγματα στη ζωή σας, γιατί φοβάστε τι θα πούν οι άλλοι για εσάς. Δεν έχει καμία σημασία. Έστω και ένας, αν βοηθηθεί, αν αξιοποιήσει κάποιες πληροφορίες που εγώ δίνω, εγώ θα είμαι πραγματικά ευγνώμων και πολύ χαρούμενη για αυτό που έκανα. Για τη σειρά των βίντεο που έχω ξεκινήσει μαζί σας. Δώστε μου λοιπόν ιδέες, εμπνεύσεις. Στείλτε μου τα προβλήματά σας, τα θέματα που σας απασχολούν. Στείλτε μου σε αυτό το email που βλέπετε εδώ κάτω. Τι ακριβώς θέλετε να μοιραστώ μαζί σας, για τι πράγμα θέλετε να μιλήσω. Και εγώ θα το κάνω. Είμαι η Δόκτωρ Κατερίνα Θανασίου και είμαι εδώ για εσάς. Σας ευχαριστώ. Να έχετε μια υπέροχη εβδομάδα.